Πλάκα θα βοηθούσε, πιστεύω. Κότσι παγνητάκι τώρα. Λοιπόν, όταν μας πρίζει, φαντάζομαι με αυτό το κόκκινο κουμπί. Ωραία. Το πραγματικό story είναι ότι θέλεις αυτός ο τύπος να μείνει forever alone. Οπότε πας να κάνεις φιλούς, αλλά εσύ από πίσω τους καταστρέφεις. Τι κακό. Δεξιά πρώτα. Όποιο θες. Μόνο είναι ότι δεν έκανε φίλους. Είναι πολύ άσχημος και από την ασκημία του καταστρέφονται. Έπεσες πάρα πολύ μέσα, γιατί αυτό είχαμε στο μυαλό μας. Αλήθεια. Όχι. Το σκότωσε. Τον έφυγε τον ένα. Ω, ντάπη. Έχεις έναν φίλο, κανόνισε. Πάει να πεθάνεις. Εγώ 11.000 κάτι ήταν. Πήγα καλά. Πολύ καλά. έχω κάνει Μεγαλύτερα. 5.650.